και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στον ωραίο κόρνο. Είμαι μαζί με τη φίλη μου τη Σωτηρούλα και θα μας κάνει ένα δικό τους του χωριού τους παραδοσιακό παρασκεύασμα. Να μας κάνουν τις ζαμπούσες, αλλά με ένα διαφορετικό υλικό που δεν ξανάκουσα, με τα φύλλα από τις παπαρούνες. Τους πετινούς. Ναι. Όπως τους λένε. Άντε Σωτηρούλα. Τα υλικά. Τα υλικά. 500 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο για να κάνουμε τη ζύμη μας. 50 ml λιανθέλαιον για να το ριζάσουμε, λίγο αλάτι. Έβαλα 500 ml χλιαρό νερό, να δούμε πόσο είναι να πάρει. Και αλεύρι που να νιούμε τα φύλλα. Το έξτρα. 4-5 κουταλιές, να τις έχουμε πάντα δίπλα μας. Και πάμε με για τη γέμιση. Γέμιση. Τώρα είναι οι εκπλήξεις. Τώρα τούτες είναι εκπλήξεις φίλες μου. Τούτη είναι πετινή, τα φύλλα τους πετινούς. Τούτα, Μιχάλη μου, τούτα. Κόψαμε τα τρυφερά, 100 γραμμάρια. Επλύναμε τα πάρα πολλά καλά γιατί είναι στους κάμπους, με αλάτι και ξύδι, αφήσαμε τα φουσκώνα, κάναμε τα 2-3 φορές. Και στραγγίξαμε τα, είναι έτοιμα. 100 γραμμάρια. Εβάλαμε μισό φλιντζάνι ρύζι ομό. Μπαρποίλ. Το κίτρινο. Είναι περίπου 125 γραμμάρια. Ναι. Ψήσαμε το αρκετά καλά για να ανοίξει. Μαζί με πόσο νερό. Βάλαμε 1,5 ποτήρι. Το τριπλάσιο. Το τριπλάσιο. Φτάτε και από την αστεία του καθενού. 50 ml ελαιόλαδο για να τσιγαρίσουμε το κρεμμύδάκι. Ένα μικρό κρεμμύδάκι. Πάρα πολλά μικρό κρεμμύδι. Λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι και μια καλά γεμάτη κουταλιά ζάχαρη. Καμιά 30 γραμμάρια. Ναι. Και τα ωραία παρασκευάσματα της Σωτηρούλας, εγώ είμαι μάραθον που τις έκανα, είναι οι παραδοσιακές που κάνουμε με Πάφο και Λεμεσό. Η κάθε περιοχή διαφορετική και είναι ωραία να μαθαίνουμε. Εγώ που ήξερα ότι τα φιλαρά τα τρώγονται ρε Μιχάλη. Έκαναν τα και με το αυγό. Να κάνουμε το ζυμάρι μας για να φουσκώσει. Αρχίζουμε με τη ζύμη. Και μετά να προχωρήσουμε. Αφού το ρύζι ψήσαμε το καλά, ναι. βάζεις το αλάτι, 1-2 γραμμάρια το πολύ, το σπορέλαιο, 50 ml. Ναι, 50 ml. Περίπου 5 κουταλιές. Αρχίζεις με τη ζύμη. Με τη ζύμη για να τραβήσει, να ξεκουραστεί. Ναι. Επειδή το ρύζι ήδη έψησε το. Ναι, θέλει πολλή διαδικασία. Λίγο νεράκι. Χλιαρούι. Και ζυμώνουμε. Παρόλο που δεν έχει μαλλιά, δεν θα βάλετε μαλλιά. Όχι, χρειάζεται. Είμαστε στις 40 φίλες μου, νηστείες. Για μαλλιά αυτό θα το φτιάξουμε τώρα τα μπουρέκια. Ακριβώς είναι νηστείες. Και είναι η εποχή τώρα που τούτα ακριβώς. τα φύλλα. Τούτα τα μπουρέκια για την εποχή που γίνονται, που βρίσκουμε τούτα τα φύλλα. Φυσικά και άλλες περιόδους κάνουν το με το σπανάσι. Μπουρέκια ωραία, στην Κύπρο φημισμένα είναι του χαλουνιού, της κρέμας, της αναρής, με ελιές μαύρες και μανιτάρια. Τώρα έχουμε τα σκολοκοτές για νηστίσιμες, οι ελιόπιτες, οι ζαμπούσες και κάμε δίαιτα λέω σου. Με τούτα ούλα. Εγώ νιώθω ότι έβαλα μερικά κιλά τώρα τις νηστείες. Κάμε δίαιτα. Άμα είναι νηστείες βάλω πάνω. Έκαμε αρκετά γλυκά η Λίζα και παρασύρθηκα και έφαγα παραπάνω. Έχουμε το χαλβά. Ναι, Παναγιά μου, τι ωραίος χαλβάς. Με τα γλυκά του κουταλιού μέσα. Μα είδες τον τι ωραίος γυαλιστός, όμορφος έγινε και ευκήκε εύκολα. Μόλις έγινα τη φόρμα, ξέρεις, έχαραξα το λίγο στην άκρη. Επειδή εξέτηκε καλά τα υλικά και έγινε μια ομοιογενής κρέμα, ευκήκε έτσι γυαλιστή ωραία. Χρωματίστηκε, μόλις είδα τη φωτογραφία να νόμιζα με 30 φίλο μου. Εγώ το χρώμα πίσω το βαζανάκι το γλυκό και πάει του πολλά και το περγαμό. Τούτα, πάνα είναι το περγαμό το μέσα, πάνα μια ωραία μυρωδιά. Και τα χαλεπιανά που μπήκαν απ' έξω, και εκείνα πολύ ωραία. Αυτή είναι η ζύμη, Σωτηρούλα. Αρέσκει μου πάρα πολύ το ζυμάρι, πάρα πολλά. Μια ξεκούραση, και εγώ λαλώ τους γευτείτε τα πράγματα. Διότι κάνεις το ό,τι θέλεις. Όσο κουρασμένη και να είμαι, πάντα το δεν ζυμάρι. διαμαρτύρεται, ότι του πήγες ακούει. Ξεφεύγω πραγματικά. Να περάσει η μέρα και να με κάνω κάτι με το ζυμάρι, να νιώθω καλά. Ωραία. Έτσι πρέπει να ξεκουραστεί τώρα ή όχι. Να βάλεις το κρεμμυδάκι. Τελειώσαμε με τη ζύμη. Πήρε περίπου 300 ml νερό για να μας. Λοιπόν, να τσιγαρίσουμε το κρεμμυδάκι μας. Συνεχίζουμε με τη γέμιση λοιπόν.
Πάμε τώρα. Βάλα το λάδι. Το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο. Ναι, 50 ml όπως είπαμε. Θα περιμένουμε να βράσει και μετά. Ναι, να ρίξει. βράσει λίγο και να ρίξουμε το κρεμμύδι μας, να το τσιγαρίσουμε λίγο. Και μετά τα φύλλα των παπαρούνου. Ωραία. Περιμένουμε λοιπόν. Πάει και το Πάει κρεμμυδάκι. και το κρεμμυδάκι. Ξυλοκομμένο όπως το βλέπω. Σιλοκομμένο. ένα μικρό κρεμμυδάκι, μια μέτρο. ποτελιά. Όχι, είναι μετρίο, είναι μικρό να το βάλω. Πάρα πολύ μικρό, ναι. Ωραία. Να το τηγανίσει αρκετά ή λίγο. Να μαραθεί, να γυαλίσει. Να μην πικρίζει μέσα γιατί να βάλουμε και ζάχαρη. Ναι, να δω και τη γλύκα του. Να δώσει την γλύκα μου. Γιατί να καβουντιστεί, βγάζει μια μικρά. Δεν θα το ξαφέψεις νομίζω, ναι. Όχι. Καλό. Οπότε τώρα μπαίνει και τα φύλλα του Τα φύλλα πετεινού. των πετεινών. Τον παπαρούνο. Πράγματα δηλαδή και παραλλαγές που γίνονται. Να χαμηλώσουμε λίγο τη φλόγα. Θα βάλω το αλάτι. Ναι, το αλάτι. Νομίζω κυρία Ελίζα να μην το βάλουμε νουλό. Βάλουμε το λίγο. Μισό κουταλάκι. Ναι, ναι. Το πιπερούι σου. Θέλει το. Έλα. Και Σωτηρούλα, θυμάσαι μικρή όταν σας έφτιαχνε η μάμα του τα μπουρέκια, καρτερούσατε να τελειώσουν να... Άρεσκε μας. Πάντα, επειδή μεγάλωσα στο παλιό χωριό, είχε πιο μεγάλες γιαγιάδες που τα φτιάχναν και Οπότε τα περιμέναμε, ναι, και τώρα έχετε στη μνήμη μου η γιαγιά η Μαρκού, η γιαγιά η Δέσποινα που τα φτιάχναν. Έτσι απλώς ένα το μαράνι. Ναι, να για μαραθεί. μείνει ζωντανό Ναι, μέσα. ναι. Έκοψες το κάπως. Καλέντα η μάμα τα τρυφερά και ξανακόψα τα μετά από τη μέση. Ναι. Να μην είναι πολλά μακριά. Ναι, ναι, ναι. Νομίζω είμαστε εντάξει. Μπαίνει τώρα και το βρασμένο βρασμένο ρύζι. ρύζι, το οποίο άνοιξε με φούσκωσε αρκετά καλά. Ωραία. Και τούτον είναι γύρω. Ένα γυρό, θέλω να πάρω μια βράση όλα μαζί. Όχι με ρύζι, έχει μια μυρωδιά. Ναι, Έχει μια μυρωδιά, είναι ιδιαίτερη. Δεν τα ξέρω. Εγώ αν δεν μιλούσα μαζί σου, δεν ξέρω ότι τώρα τα πράγματα χρησιμοποιούνται. και μπαίνει και η ζάχαρη μας. Ένα καλά για να πείτε τα γιά. Θα το σύρουμε από τη φωτιά. Ωραία, καλή τώρα χρυσή αρκεύκομαι. Στο πικεφί, φίλες Στο μου. πικεφί. Στο τυρούλα είναι μια δύναμη. κάτι χόρτο που κάνουν με τα αυκά. Τα στρουφούθια. Τα στροφούθια. Τα αλήθεια σου, α? Ναι, Τα τσακρίτια. ναι. Δεν είσαι έτσι η μυρωδιά με Η τα γειτόνισσα- στροφούθια. Έχει δίκαιο ρε Μιχαλή, είναι όπως τα Πώς τα στροφούθια. στρουφιά. Η γειτόνισσα Έχω με στροφούθια εγώ. να τα δείξεις, συντάλλως τα στροφούθια, γιατί ο κόσμος μπορεί να ξέρει. Εμείς λέμε τα στροφούθια, τσακρίτια, Ναι. έτσι πράγματα. Η γειτόνισσα μου Παναγία μου, έχει αυτό την το- ίδια ηλικία με η μάμα μου και κάνει με τα στρουφιά κουρέκια. Τώρα βάλεις μου ιδέα. Ναι, αλλά- έκαμε τα και είναι ωραιότατα. Είναι που βάλεις. Έφερε μου και δοκίμασε. Μόνο στροφούθια. Τα σου έκαμε τα έτσι, άρισαν τα μόνο χόρτα. Και έκαμε τα έτσι μικρά πουρεκούθια, τώρα τις Έβαλε νηστείες. μπουρκούρι, τίποτε μέσα. Να το μεταφέρουμε σε έναν πιάτο. Α, έχω 40. Ναι. Έλα Μιχάλη. Την πιατέλα την κούπα της. Α, τη γέμιση. Την γέμιση και... Έγινε η γέμιση. Την αφήκουμε λίγο να κρυάνει μάλλον. Ναι. Ωραία, Ωραία. πάμε να ανοίξουμε. Συγγνώμη. Το φίλο σου με Με πορτοκάλι. θυμό πορτοκάλι. Εν τούτο που κάνω εγώ. Πολλά ωραίο με το πορτοκάλι. Πορτοκάλι διαγεύση, ωραία είναι στο φίλο. Και κάνουμε το αφράτο. Πολλά Και ωραία. μπόλικο σουσάμι να πει. Μπόρικο. Αρέσκει μας. Ωραία, συνεχίζουμε λοιπόν. Το συζύμι ήταν και τα λούχαρα που μας έκανε στην άλλη. Ναι, πολλά ωραία και εκείνα. Όμορφα. Είμαστε με τη Μαρία. Μάθαν ούλες τώρα με τα νουφαρά. Γεια σου Παναγιώτη. Καλώς όρισες σπίτι σου. Ήρθα να αλλάξω αυτοκίνητο, 5 λεπτά για να φύγω. Σαν μέτω και είμαστε και κυρίες Ελίζα σε μας που αρέσουν. Και με τον να Μάραβο. δούμε. Τις ζαμπούσες με τον Μάραβο. οκ. Κάνουμε τις στην Πάχο και στη Λεμεσόν, την άλλη. Ωραία. Καλό. Ναι, Αν ήταν του χαλουνιού ήταν Είναι ένα κάτι καλύτερο. διαφορετικό. Αλλά είναι ωραίο. Είναι ωραίο. Εμιστήσιμες. Πάει πόσο λίγο. Εγλυτσί. Ναι, Εγλυτσί. έτσι είναι. Παναγιώτη μου. ελαφρά γλυκό. Να μην Με εμπορώ. μαράθο, άγριο. Να ανοίξεις ούλες τις πιτούτσες. Να τις ανοίξουμε ένα που προτιμάτε. Εσύ ήταν ο Όπως σχολείο. πρωτοβουλός δουλεύεις στο τυρούλα. Αλλά μου σε πέναν το άλλο Εντάξει, ο από τρόπος κότσι. του τηλέφωνο πολλά τρελό. Πολλά μηχανικά και γλύωρα που τα κάνουν, άμα είμαι μόνη μου.
Εγώ δεν τα χρησιμοποιούν τα μάζα και τα μεγάλα. Προτιμάστε σαΐτες. Ναι, τα πιο μίτσι. Έχω της γιαγιάς και της προγιαγιάς, έχω τα φυλαμένα. Να τα κάνουμε τούτα και ύστερα να φεύγουν Ναι. για να έχει... Η γιαγιά πιάνε έναν κομμάτι της μαρού τόσο και αν είναι έναν τεράστιο Ναι, αλλά το μαρζάκι είναι το μεγάλο. Ναι, με τα μεγάλα. Μια κουταλιά. Μια κουταλιά. Στο μισό ημικύκλιο. Να κάνουμε καμιά νοικοσάρκα. Α, σε διπλώνεις το έτσι. Και ότι ανήσουμε έτσι. Ναι, Όπως κάνεις τις κολοκοτές. όπως κάνουμε με τις κολοκοτές. Πιο μεγάλο. Άρα με τον ίδιο τρόπο Με τον θα τα ίδιο κάνετε τρόπο, όλα. ναι, Να δείξουμε ακόμα μια. φινώ το μαλλίο Ναι, μέσα ναι, έτσι. ναι. Το ένα λίγο πιο πίσω. Ναι, Για να και κρύβει βάλω με το το έτσι, βάλω το από κάτω. δάχτυλο μου Πιέζεις το και διπλώνεις το. Αυτό έρχεται πιο ασχήμη. για να κάνει την καπού. Εγώ κλείω το και θα Μα, άμα δώσω στο ήθελε επόμενο πάντα στάδιο να- που είναι το τηγάνισμα. Ο πάχος του Μέτριο. φίλτρου είναι Ναι, περίπου μέτριο, να μην είναι πολλά. 1,5 μιλίμετρο. Να πάει στην Άντε, ευχαριστούμε, χαρήκαμε που σε Παναγιώτη μου, είδαμε. ποια Πάρε είναι μαζί σου, βάλε ένα σακουλάκι, Εδώ χαρτομάντιλο ήταν. διότι είναι μακριά που να πάει από ό,τι κατάλαβα. Να φύγω να πάω ξυλοφάγο, το ξυλοφάγο από πετριά. Είδες, Παναγία μου. Χιλιόμετρα πολλά. Μια μπουκαλούα νερό οπωσδήποτε, Νερό έχω κι άλλο. πάλι ποικιλία. Αν έβρισκε κανένα πλάσμα στον δρόμο, Έτσι βάθελο. πεινασμένο, μοιράζεται σε εσένα. Και τρώμουν τα. Άμα σταματήσω κανέναν τόπο, πάνε τα δυο τους και μιλήσω έτσι. Καλό δρόμο να έχεις. Ευχαριστώ. Και εσείς. Να είσαι καλά. Θέλετε να πιέψετε να διανύζετε. Να βάλω εγώ το Άντε, άλλο βάζ' το να- λάδι. η ώρα του τηλεφώνου. Ναι, Ναι. είμαι καλά, η κυρία Λένια. Καλά και εγώ, δόξα τω Θεώ. Ρίχνεις το ζυμάρι. Για να μην ύστερα να το πίνει, και να μην. Έχει ακόμα λίγο πράσινο. Σε πόσο ωραία φουσκώνει. Ναι. Γιατί είναι και καλής ποιότητας στα αλεύκια. Αλεύρι, είναι τα αλεύρι κάνει. Ο κόρνος έχει δικές του ειδικές ραβιόλες δηλαδή. Ραβιόλες, ναι. Άρα- Κάνονται άρα- στην περίοδο της στυροφάλου. Άρα έχει δίκιο ο γιος σου να το κάνετε πατέντα. Είναι με αναρί, φρέσκο δυόσμο και πάρα πολλά λίγη ζάχαρη. Ούτε αλμυρό να είναι, ούτε γλυκό. Ναι. Και μακαρόνι του το πράγμα. Ναι, το βράζεις και τρως το βραστό. Έτσι μου άρεσε το. Ναι, τούτο το είναι το χρώμα, μου άρεσε. χρώμα. Ναι, ναι, τούτο είναι το. 14 λοιπόν μεγάλα πουρέκια και 6 πιτούλες. Άρα κρυβάστε να με... Φουσκώσουν, να γίνουν όπως τις Ναι, πίτσες που κάνουν σουβλάκια. Και ζάχαρη και Και κανελούρα. έχω και σπιτικό μέλι. Αυτές είναι οι πισίες του, τις οι κυπριακές, οι παραδοσιακές. Και θέλω τα έτσι να μην είναι πολλά ψημένες. Τούτον το στυλ. Τούτες κάμνονται στην κακοπετριά και τυλίουνται. Τυλίουνται. Τυλιχτές, αλλά είναι πιο λεπτές. Ευχαριστούμε σε να είσαι καλά. Ακόμα μια συνταγή από την παράδοση μας, που τις ρίζες μας, να καταγραφεί, να μείνει για τις επόμενες γενιές. Να είστε καλά, να προωθάτε την παράδοση μας, να τη δείχνετε. Όσο Προσπαθούμε. μπορώ. Και κάτι που δεν ξέρουμε, κάποιος άλλος που το ξέρει, είναι καλά. Η γνώση λέμε πρέπει να διαδίδεται. Αν δεν διαδίδεται η γνώση ήταν να είμαστε στη ζούγκλα ακόμα. Αλλά έχει Χτίζουμε όλοι πάνω στη γνώση των προηγουμένων. έχει πόντα λαλού. Να τα πάρουμε μαζί μας. Θα πρέπει να θέλουν τα μωρά, τα παιδιά μας, τα κούνια μας. Εμπαχύρευστο. Έτοιμες και πιτούλες με το μέλι και τη ζάχαρη. Να βάλεις αρκετή, να. Γι' αυτό μέσα έβαλες μόνο μια κουβέντα. Έτοιμες οι ζαμπούσες και οι πιτούλες μας. Φίλες και φίλοι μου, έτοιμες οι ζαμπούσες με παπαρούνες, Φύλλα από παπετινούς, πεντινούς. όπως τους φτιάχνουν στον κόρνο. Από πάνω επασπαλίσαμε τις με ζάχαρη. Τις πιτούλες μας, τις πισίες μας και μέλι. με το μέλι και τούτες είναι οι άλλες οι ζαμπούσες με μάραθο. με μάραθο. Ωραία. Νηστίσιμα, Ωραία. ωραία, πουρεκάκια φίλες μου, κάντε τα, απολαύστε τα Ό,τι πρέπει για τη τις Σαρακοστή. νηστείες. Για τη Σαρακοστή. Για τους χορτοφάγους. Ναι, έχουμε και χορτοφάγους τώρα. Να με την ανοίξουμε και το την παπαρουνούα. Δοκίμαστε. Να την ζώκουμε Μπράβο. χρώμα. Είναι μορφιά. Μιχάλη, άντε Μιχάλη. Στη υγεία μας. Στην υγεία μας, με καλό μπασκα να φτάσουμε στο τυρούλα μου με υγεία όλος ο κόσμος. Ωραιότατο μπουρέκι. Τελικά με τη ζάχαρη απ' έξω, διά του την γλυκά Ναι. και έχει και ωραία αρώματα.
Πολλά ωραίο. Πολλά ωραίο, να. Και αν είναι πιο πολλά η ζάχαρη κρυσταλλική από την άχνη. Επειδή είναι ζεστό, και πολλά πάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολλά, Σωτηρούλα μου, για την όμορφη Ρε, μα την μυρίζει παράδοση. πολλά ωραία. Ναι, εν το Δεν υπολογίζεις. το περίμενα. Πραγματικά. Ακριβώς. Είναι έκπληξη. Το ότι έκαναμε με τις παπαρούνες. Να το δοκιμάσουν, Αχα. να το δοκιμάσουν και περιμένουμε εντυπώσεις. Μια φορά στη ζωή σας τουλάχιστον γευτείτε το πράγμα. Δεν το πιστεύετε. Άρεσε του Μιχάλη πάρα Ναι. πολλά. Να δώσετε like στο βίντεο, να το έχετε. Κάντε και να κλείσετε το εγγραφή όσοι δεν το κάνατε ακόμη και να κλείσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε αυτά τα ωραία συνταγές εκπλήξεις και να είστε καλά. Και ευχαριστούμε τους καλούς μας Ευχαριστούμε φίλους τη Σωτηρούλα. που μας βοηθούσε τούτο το ταξίδι γεύσεο. Ειλικρινά, σας ευχαριστούμε όλους. Δεν το αφήνεις, είναι το φάεις όλο. Όχι, μπορεί να τα φύγει ο Μιχάλης. Φτιάξαμε το για να τα φάμε. κυρία Ναι, Λίσσα. ναι, μαντζωρέα. Πρέπει και με τα στρουσκιά να γίνονται ωραίες. Ναι, αή. Δεν το περίμενα, η αλήθεια να λέτε δεν το περίμενα. Τα θετική έκπληξη. Ελά σου πω, με το σπανάκι μπορεί να μην ήταν τόσο όσο με Ναι. τούτα. Α, Το σπανάκι είναι γνωστή γεύση. ακριβώς. Σε αγρούς, ψηλά. Ο Μιχάλης απόλαυσε το φίλο. Καλή συνέχεια, με υγεία, στις επόμενες συνταγές, φίλοι μου. Εμπροκλητικές και επιτσούλες. Ο Μιχάλης να με. Εμπροκλητικές. Μπροστά σου, γίνεται τώρα να μπροστά σου η πίτσα και να μην τα βρεστείς. Μα να φάει και πίθαν εννοείς. Έτσι μια πίτσα που πάνω. Απαναγιά. Πάντως δεν το περίμενα, Μιχάλη. Τα Ούτε εγώ. φύλλα της παπαρούνα να μπορείς να κάνεις πουρέκια. Ξέρουμε Ούτε να μάθουμε. γνωρίζαμε ότι τρώγονται. Με το κανάλι ναι, μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Σε Σωτηρούλα, πολλά καλή Οικογένεια. ευχαριστούμε. Οικογένεια. Βέβαια. Και Και τα ο φίλος παιδιά του της Παναγιώτης. βοηθούν παντού. Ο ένας στηρίζει τον άλλο. Βέβαια, μα έτσι πρέπει. Για να πάει το σπίτι καλά πρέπει να είναι και οι δύο. Να συνεργάζονται αρμονικά, Είναι Και ομάδα. ο ένας να στηρίζει τον άλλο. Έτσι είμαστε και εμείς Σωτηρούλα. Πρέπει να είσαι Όσοι οικογένεια. σκέφτονται κουτοπώνυρα και υποσκάπτει ο ένας τον Όχι. άλλο, γυρίζει μπούμερα και διαλύει όλο το σπίτι. Η οικογένεια πρέπει να είναι Και ομάδα. αντίκτυπο στα... Μωρά. Ακριβώς, ακριβώς. Βέβαια. Πληρώνουν τα αθώα παιδιά, τα λάθη του. Γι' αυτό λέει, οι αμαρτίες γονέων παιδεύουν συντέκνα. Για ποιον λόγο λέω τις τόσες πολλές. Παλιά το βαφτίζαμε